Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Αυτό είναι το δεύτερο μου βίντεο και άμα σας αρέσει κάντε όλοι μία εγγραφή και ένα like. Και πάμε να αρχίσουμε. Πριν όμως αρχίσουμε πάμε να ανοίξουμε το Legendary Star Drop και θα το πατήσω στο λαμπερό πρασματάκι. Και μου είχε Star Power για τον Frank. Εντάξει, καλό είναι. Και έχουμε και 5 credits. Αυτά, και σήμερα θα κάνω ένα challenge. Θα διαλέγω παίκτη με κλειστά τα μάτια και με αυτόν θα πρέπει να παίζω. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Μου είχε η Μίπελ, δεν ξέρω. Νομίζω είναι καινούριος μου παίκτης. Δεν ξέρω καθόλου. Πάντως δεν έχω παίξει και πολύ και πάμε να αρχίσουμε. Θα παίξω μάλλον 3 solo και 1-2 duo. Κάτι τέτοιο. Πάμε να αρχίσουμε. Είμαι άχρηστη στο Brawl Stars, οπότε δεν ξέρω πώς θα πάει. Τώρα ευτυχώς νομίζω με βάζει με μποτάκι επειδή είναι χαμηλό tire. Αυτή η μάντη όμως δεν είναι μποτάκι. Δεν πειράζει. Και αφού έχασα θα πρέπει να αλλάξω παίκτη. Και όταν εννοώ έχασα δεν εννοώ άμα βγω τρίτη ή δεύτερο ότι χάνω. Εννοώ ότι άμα βγω έκτη όπως βγήκα τώρα θα το αποκαλούμε σαν ήττα. Και τώρα έχω 2 Star Powers με τον Frank. Καλά πάει αυτό. Πάμε όμως να διαλέξουμε παίκτη με κλειστά μάτια και διαλέγω Leon. Τυχαία εντωμεταξύ. Έχω και Star Power και Gadget και Gear για το Leon. Και δεν ξέρω πώς θα πάει, επειδή θα με βάλει σίγουρα με καλούς παίκτες. Βασικά η τακτική μου είναι να βγω τουλάχιστον πέμπτη ή τέταρτη. Ναι, και δεν θα το καταφέρω με έναν kit εδώ πέρα. Kit είναι, δεν είδα. Έβαλα κατά λάθος gadget. Ροζ. Δεν ξέρω τι να κάνω. Μη είδε ρε φίλε. Έλα. Τον Dynamax τον έχω, απλά πρέπει να μην με στοχεύει. Ναι, με σκότωσε. Τι πέθανα τέταρτη. Εντάξει, καλό αυτό. Σήμερα θα είναι μικρό το βιντεάκι, οπότε θα αλλάζω παίκτες. Αλλά μου τυχε επικαστέρω και έτυχα, τίποτα. Πάμε να ξαναδιαλέξουμε και ποιον έτυχα. Τον Όλη και αυτός καινούριος. Βασικά δεν θυμάμαι, μπορεί να είναι καινούριος για μένα. Είναι κι άλλος Μόλι. Τι ωραία.
Εμένα, παιδιά, οι αγαπημένοι μου παίκτες από αυτούς που έχω είναι ο Μπάζ, ο Λίον και ο Έντγκαρ. Και από αυτούς που δεν έχω είναι ο Σκουίκ. Γενικά μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι κι άλλοι, αλλά δεν τους θυμάμαι. Η Άμπερ μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει και ένα κοριτσάκι που είναι legendary. Η Meg. Πώς πέθανα. Τι ρε φίλε. Ναι, οκ. Ναι, μου αρέσει και η Meg νομίζω λέγεται. Οπότε ναι, πάμε να παίξουμε ντουο. Για να μην παίζουμε μόνο solo. Και σήμερα έμαθα ότι μπορούμε να παίξουμε και τρίο. Οπότε μπορεί να παίξω και τρίο, απλά άλλη μέρα. Πάλι πέρα. Εντάξει. Το θέμα είναι ποιος θα είναι ο συμπαίκτης μου. Τι θα είναι ο συμπαίκτης μου. Τι είναι. Τι παίκτης είναι αυτό. Μπάζ είναι. Αν είναι Μπάζ, είναι ο αγαπημένος μου παίκτης και κάνουμε τρελό ντουο. Τι τύχη μου, ναι, πέθανα. Το παίρνω πίσω αυτό με το τρελό ντουο, δεν πήγε καθόλου καλά. Θα παίξω άλλο ένα. Και τώρα θα διαλέξω ένα δεύτερο. Και με ποιο να παίξω. Τελικά θα παίξουμε και στα μάτια, γιατί δεν μπορώ να επιλέξω. Όχι πάλι με Λίον. Μόρτι. Μούτιο Μόρτις. Εντάξει λοιπόν, θα παίξουμε με Μόρτι. Έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω με Μόρτι. Και ο δικός μου είναι Λίον. Ωραία. Αυτό νομίζω θα είναι το τελευταίο μου μάτς. Όχι. Ναι, φεύγω. Δεν με παίρνει νομίζω. Πέθανα. Όχι. Ναι, με διέκοψε η γιαγιά μου, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Και χάσαμε. Αυτό, παιδιά, ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και bye.